Κάσου, καλαμάκια γίνονται τροφή για τα θαλάσσια ζωάκια. Βαλανάκια, κουταλάκια και πλαστικά πιατάκια. Όταν κάνεις πάντα σκέψου τα ζωάκια. Πετάτε τα κουταλάκια, κάνετε τα παιχνιδάκια. Οι σακούλες που πετάς είναι θάνατος για μας. Όσοι που κάτσατε σάλαξε. Προσέξτε, μην πετάτε πλαστικά γαντάκια, μπουκαλάκια. Σας παρακαλώ, μην πετάτε πλαστικά καπάκια. Θες να βοηθήσεις το πλανήτη? Περιόρισε τα πλαστικά μιας χρήσης. Ένα είναι το μισθό. Επαναχρησιμοποιώ.